πάμε στον καφετζή και πάμε να ξελαμπικάρουμε με μουσική. Ξελαμπικάρουμε με καλή μουσική με τους Ink. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τους. Όταν βλέπω τον Drummer να έρχεται με τις μπαγκέτες, αρχίζω και φοβάμαι λίγο την όλη ιστορία. Λοιπόν, καλώς ορίσατε, Χρήστο. Και γενικότερα. Τα νέα σας επιτροχάδια, μια που δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο. Έχουμε καινούριο συγκλάκι αυτή τη στιγμή στα iTunes. Η παραγωγή γίνεται στο London Bridge Studios Seattle, λέγεται Ophelia. Και σε 10 μέρες έχουμε το καινούριο μας βίντεο για το Ophelia και πάλι από το Σάβα Καραμπαλάς και Trinity. Μάλιστα. Σήμερα όμως θα μας παίξετε ένα τραγούδι ακόμα πιο καινούριο. Ναι, το Days of Storm. Το οποίο θα βγει με το δεύτερο σας άλμπουμ. Όταν, δεν είναι. Ναι. Άρα λοιπόν πρώτη παγκόσμια μετάδοση με το Sync. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας χρειαζόμαστε σήμερα. Την ένταση. Σας έχουμε ανάγκη και θα είμαστε αύριο. Θα συνεχίσουμε. Δεν καταφέραμε να φτάσουμε στο νούμερο 1. Κάτι το οποίο είναι πρωτόγνωρο για τα δεδομένα του ραδιοφύλλα. Δεν έχει ξανασυμβεί. Είχε περάσει έτσι απ' έξω να πάρει. Θα προσπαθήσουμε αύριο, κυρίες και κύριοι, που θα συνεχίσουμε. Μείνετε μαζί μας 11 η ώρα. Ράδιο Αρβίλα, 11 και 4, όχι 11, για να λέμε τα πράγματα. Και κλείνουμε με του Sync. Όλοι μας την αγάπη και σας κλείνουμε το μάτι. Πολλά φιλιά. Φιλιά στα μούτρα, καλό βράδυ. Your time to pay.